πανσέτα για σήμερα. Είναι ένας αγαπημένος ελληνικός μεζές στα κάρβουνα και θα σας δείξω τον πιο απλό τρόπο για να τον ψήσετε, που είναι και ο πιο γρήγορος. Απευθύνομαι και σε αρχάριους ψήστες και απευθύνομαι και σε ψήστες που ξαφνικά βρέθηκαν με παρέα ή θέλουν κάτι γρήγορο. Όπως εγώ τώρα καλή ώρα που ήρθε ο αδερφός μου με την παρέα του. Καλώς ήρθες. Γεια σας και από μένα. Και θα πρέπει να κάνουμε κάτι γρήγορο και σε αυτό θα μας βοηθήσει η πανσέτα, γιατί είναι ένας μεζές που τον τρώνε όλοι, μικροί και μεγάλοι. Εκτός και από πανσέτα, θα ψήσουμε και μερικά κοντοσούφλια, γιατί είμαστε μεγάλη παρέα και επειδή ήρθαμε ξαφνικά, δεν θα έχει μαρινάρισμα. Δεν είναι ένας απλός τρόπος ψησίματος. Και αυτός ένας γρήγορος τρόπος ψησίματος, γιατί πρέπει να έχουμε και αυτό υπόψη μας, το γρήγορο ψήσιμο. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιώρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος και κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Η αγάπη μας και το πάθος μας για το ψήσιμο μας οδηγήσαν να δημιουργήσουμε το δικό μας κανάλι, το Grill Philosophy, για να μπορέσουμε να περάσουμε το μήνυμα πως το ψήσιμο είναι η επικοινωνία. Έτσι καλά ακριβώς. Ψησίματα λοιπόν. Έτσι ακριβώς. Καλά ψησίματα σε όλους. Αυτό το μέγεθος και κυρίως αυτό το πάχος είναι το κατάλληλο, θα έλεγα, για να ψήσουμε την πανσέτα μας και να βγει τραγανή και ξηροψημένη. Θα μπορούσε να σας την κόψει ο χασάπης σας, αλλά εγώ πολλές φορές προτιμώ να κόβω μόνος μου τα κρέατα, όσο αυτό είναι εφικτό και μπορώ. Και έχει και το κοκαλάκι εδώ πέρα από τα πλευρά. Πάμε να ανάψουμε φωτιά και να τις ψήσουμε. Ανάβουμε τα κάρβουνα και όπως έχω πει πολλές φορές, τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω, γι' αυτό το προσάναμα μπαίνει στην κορυφή, βαμβάκι με ενόπνευμα, και έτσι τα κάρβουνα ανάβουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Σήμερα θα δοκιμάσω κάρβουνα από ελιά. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, ανάβουν σχετικά εύκολα, τα απλώνουμε και ξεκινάμε πρώτα με τα κοντοσούβλια μας. Ψήνουμε τις πανσέτες σε δυνατή φωτιά. Δεν έβαλα περισσότερη φωτιά για να ψήσουμε και δεύτερη φορά, για οικονομία στο κάρβουνο. Και κάνουμε γρήγορα τα πρώτα γυρίσματα. Εδώ θα πρέπει να επισημάνω πως χρησιμοποιούμε λαβίδα και όχι πυρούνι για να τρυπάμε την πανσέτα. Αυτό ισχύει για όλα τα κρέατα που ψήνουμε στη σχάρα. Η πανσέτα είναι εύκολη στο ψήσιμο και συνίσταται για τους αρχάριους και είναι και πάρα πολύ νόστιμος ψητός μεζές. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Αρχίζουν και παίρνουν χρώμα. Θα μπορούσαμε, αν θέλαμε, να αλατίσουμε και ελαφρά λίγο πριν το ψήσιμο ή την ώρα που ψήνονται, αλλά εγώ προτιμώ όλες τις γευστικές παρεμβάσεις να τις κάνω στο τέλος, σε κάτι που ψήνουμε γρήγορα. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Αρχίζουν και παίρνουν ωραίο χρώμα.
Αυτό το χρυσαφί χρώμα με τρελαίνει. Μόλις ψηθούν αυτές θα ξαναγεμίσουμε τη σχάρα. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Αυτό είναι το χρώμα που θέλουμε. Δεν μ' αρέσει να ξεροψύνω τις πανσέτες για να παραμένουν ζουμερές. Σε λίγο θα είναι έτοιμες να τις βγάλουμε. Ψήνονται γρήγορα, σε λιγότερο από 25 λεπτά. Αυτό είναι το χρώμα που πρέπει να έχει για να τη βγάλουμε. Να, έτοιμη. Έτοιμη και αυτή. Ίσως από τα πιο γρήγορα ψητά στη σχάρα είναι η πανσέτα. Και από τα πιο νόστιμα θα έλεγα. Πάμε να βάλουμε μερικές ακόμα στη φωτιά. Έτοιμη. Και το ψήσιμο συνεχίζεται. Σε λίγο και τα κουντουσούβλια μας θα είναι έτοιμα. Μια κουταλιά της σούπας αλάτι θαλασσινό, προτιμώ ανθό αλατιού, και μισή κουταλιά της σούπας ρίγανη, φρεσκοτριμμένη. Αυτό θα είναι το αρωματικό μας. Άφθονο λεμόνι, και αλατορίγανη. Αυτό και μόνο είναι αρκετό να μας δώσει πολύ καλή γεύση στην πανσέτα μας. Πάμε να δοκιμάσουμε. Εξαιρετική γεύση. Σε άλλα ψησίματα θα σας δείξω μερικές μαρινάδες για να μαρινάρετε την πανσέτα σας και να δώσετε διαφορετική γεύση. Και εδώ άφθονο λεμόνι, και αλατορίγανη, σκοτριμμένη ρίγανη και καλό αλάτι. Βλέπετε, πολύ ζουμερό. Η περιστροφή κάνει πάντα τη διαφορά. Καλά ψησίματα σε όλους.